Ένα τρομακτικό κρανίο μήκους σχεδόν 2 μέτρων που ανήκει σε έναν πλειόσαυρο ανακαλύφθηκε στους βράχους του Ντόρσετ. Το κρανίο ανήκε σε ένα άγριο θαλάσσιο ερπετό που έζησε 150 εκατομμύρια χρόνια πριν στην ακτή Τζουράσικ. Οι ειδικοί ονόμασαν το πλάσμα Killer Machine, αφού το κρανίο του περιείχε 130 δολοφονικά δόντια, που θύμιζαν στιλέτα. Το κρανίο ανήκει σε έναν πλειόσαυρο, ένα πλάσμα που είναι γνωστό και ως ο τρόμος των ωκεανών και πιστεύετε ότι είναι ένα από τα πιο ολοκληρωμένα απολιθώματα που έχουν ανακαλυφθεί μέχρι σήμερα. Το πλάσμα θα μπορούσε να είχε μήκος έως και 12 μέτρα, καθώς μόνο το κρανίο είναι μεγαλύτερο από τον μέσο άνθρωπο. Ειδικός από το Πανεπιστήμιο του Μπρίστολ είπε ότι το ζώο ήταν τόσο ογκώδες που θα μπορούσε να κατασπαράξει οτιδήποτε είχε την ατυχία να βρίσκεται στο χώρο του. Θα έμοιαζε με υποβρύχιο τυραννόσαυρο Ρεξ. Το αρχαίο αρπακτικό πρόκειται να εμφανιστεί σε ένα ειδικό επεισόδιο της εκπομπής του David Attenborough στο BBC την πρωτοχρονιά. Ο παλαιοντολόγος Steve Etches ισχυρίστηκε ότι το συγκεκριμένο κρανίο ανήκει σε ένα διαφορετικό είδος πλειόσαυρου. Σε συνέντευξή του είπε ότι η κάτω γνάθος και το πάνω κρανίο είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, όπως θα ήταν στη ζωή. Δεν έχουν βρεθεί ποτέ δείγματα σε αυτό το επίπεδο λεπτομέρειας. Και αν υπάρχουν, λείπουν πολλά από τα κομμάτια, ενώ αυτό, αν και είναι ελαφρώς παραμορφωμένο, έχει όλα τα οστά. Το κρανίο του πλειόσαυρου βρέθηκε σε έναν πανύψηλο βράχο 15 μέτρα πάνω από την παραλία Ντόρσετ. Ο παλαιοντολόγος και ένας φίλος του εντόπισαν μία άκρη του ρύγχους του πλειόσαυρου. Στη συνέχεια πήραν ένα αυτοσχέδιο φορείο για να το μεταφέρουν καθώς ήταν εξαιρετικά βαρύ. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι και το υπόλοιπο σώμα του αρχαίου πλάσματος θα μπορούσε ακόμα να κρύβεται κάπου μέσα στον γκρεμό. Το κρανίο θα εκτεθεί το επόμενο έτος στο Μουσείο Κίμεριτζ. Όσον αφορά στους πλειόσαυρους γενικότερα, ήταν γιγαντιαία θαλάσσια ερπετά που κολυμπούσαν με τη βοήθεια τεράστιων πτερυγίων. Είχαν 2 στο μπροστινό μέρος του σώματός τους και 2 στο οπίσθιο και μπορούσαν να αυξήσουν άμεσα την ταχύτητά τους για να επιτεθούν στα θύματά τους. Όπως φαίνεται και από το κρανίο που βρέθηκε, είχαν τεράστιο κεφάλι με σαγόνια, με δόντια, που μπορούσαν να θρηματίζουν κόκαλα με ευκολία. Στην πραγματικότητα, πρόκειται για ένα από τα πιο άγρια αρπακτικά της Ιουρασικής περίοδου. Θεωρούνταν κορυφαίοι κυνηγοί των θαλάσσιων οικοσυστημάτων της εποχής τους. Με τα εξαιρετικά χαρακτηριστικά τους, ήταν σε θέση να καταδιώκουν και να συλλαμβάνουν μεγάλα θαλάσσια θηράματα και να τα κατασπαράζουν. Η παρουσία των πλειοσαύρων στις θάλασσες της Ιουρασικής περίοδου αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορίας και της παλαιοντολογικής μελέτης.